Λοιπόν, καταρχά σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ που είστε μαζί μου σήμερα και γεμίζουν μα φοιτητικά και αυτή την αίθουσα. Και το λέω από καρδιά, διότι αυτή είναι η τελευταία μου ομιλία προεκλογική και είχα από την αρχή αποφασίσει ότι η τελευταία μου προεκλογική ομιλία θα γίνει εδώ στη Σπάρτη. Το θέλω, ήθελα να το κάνω αυτό για λόγους συμβολικούς, για λόγους ιστορικούς, για λόγους συναισθηματικούς. Θέλω να σας πω ότι από αυτούς δεν είμαι Σπαρτιάτης, δεν είμαι Λάκωνας, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να ήμουν Λάκωνας. Και αν μπορούσα να το επιλέξω, το είχα επιλέξει. Ξέρετε, για μένα που είμαι ένας μελετητής της αρχαίας ελληνικής ιστορίας και της αρχαίας ελληνικής γραμματείας, η Σπάρτη ήταν πάντα ένα πολύ μεγάλο σύμβολο. Ένα σύμβολο ιστορίας, ένα σύμβολο αξιοπρέπειας, ένα σύμβολο ανδρείας. Και πρέπει να σας πω ότι τα έφερε έτσι η μοίρα που και εσείς οι σύγχρονοι Λάκωνες, στη σύγχρονη Ελλάδα της παρακμής, είστε μάλλον μία από αυτές τις περιοχές, αν όχι η περιοχή, που μπορεί ακόμα και κρατά ψηλά τη σημαία της πατρίδος, τη σημαία της παράδοσης, τη σημαία των ηθικών αξιών του ελληνισμού. Από κάποια αγαθή τύχη, είστε πράγματι άξιοι συνεχιστές των σπουδαίων αρχαίων προγόνων σας και σας αξίζουν καρδίες. Αυτός ήταν ένας από τους λόγους που ήθελα να είναι εδώ η τελευταία προεκλογική ομιλία. Πρέπει να σας πω όμως ότι δεν ήταν ο μοναδικός, γιατί ο κύριος λόγος είναι άλλος. Σε αυτές τις εκλογές, την Κυριακή, δεν αποφασίζουμε απλώς ποιον αρχηγό θέλουμε στη Νέα Δημοκρατία. Αποφασίζουμε, κυρίες και κύριοι, ποια Ελλάδα θέλουμε για το μέλλον. Θα μου πείτε, τόσο μεγάλη διαφορά θα κάνει ο ένας ή ο άλλος αρχηγός. Ακούστε, όλη η Νέα Δημοκρατία είμαστε. Και εγώ το λέω τώρα και το λέω καθαρά και φωναχτά. Όποιον αρχηγό και να επιλέξετε, ακόμα και αν δεν είμαι εγώ φυσικά, θα τον υπηρετήσω ως πιστός στρατιώτης, διότι για μένα η Νέα Δημοκρατία είναι η μοναδική πραγματική εναλλακτική λύση που υπάρχει έναντι της χειρότερης κυβερνήσεως όλων των εποχών και έχουμε ευθύνη και να την κρατήσουμε ενωμένη, αλλά και να την κάνουμε ξανά κρατεά πολιτική δύναμη τόπου για να αντιμετωπίσουμε όλη αυτή την εθνική καταστροφή και όλη αυτή την εθνική συμφορά που έχει φέρει στην Ελλάδα ο ΣΥΡΙΖΑ. Ότι αν την Κυριακή με επιλέξετε για αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας, και σας προκαλώ να μου πείτε αν μπορεί την ομιλία που σας έκανα σήμερα να σας κάνει οποιοδήποτε άλλο από τους τρεις υποψηφίους μου, εάν με επιλέξετε για αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας, ο στόχος μου δεν είναι απλό να κερδίσουμε την εξουσία. Ο στόχος μου είναι να φτιάξουμε μια καλύτερη Ελλάδα. Μια Ελλάδα που γρήγορα θα φύγει από την παρακμή. Και ο στόχος σας θα είναι να γίνουμε από παγκόσμιο παράδειγμα προς αποφυγή, παγκόσμιο παράδειγμα προς μίμηση. Και σε αυτό το όραμα για τη νέα και σπουδαία Ελλάδα, πιστεύω το παράδειγμα της αρχαίας Σπάρτης. Και άρα και η Σπάρτη θα έχουν κεντρικό ρόλο. Σας ευχαριστώ πολύ.